Μετά την επιτυχημένη πολυετή πορεία του Vestrom 6,5, η οικογένεια Vestrom καλωσορίζει ένα νέο μέλος με την κωδική ονομασία XT. Πρόκειται για μια all-around μοτοσυκλέτα, η οποία έχει υψηλή την αίσθηση της περιπέτειας χάρη στην προσθήκη κάποιων περιφερειακών αξεσουάρ. Vestrom 6,5 XT λοιπόν έχουμε στη σημερινή μας εκπομπή. Πάμε να το γνωρίσουμε καλύτερα. Μετά την επιτυχημένη πολυετή πορεία του Vestrom 6,5, ήρθε η ώρα η οικογένεια να αποκτήσει νέο μέλος. Το Vestrom 6,5 με την κωδική ονομασία XT είναι εδώ και λίγο καιρό στις εγκαταστάσεις της Suzuki έτοιμο να προσφέρει τα off-road χαρακτηριστικά του σε κάθε επίδοξο αγοραστή που θέλει αυτό το κάτι παραπάνω από την οικογένεια Vestrom. Η εκτός δρόμου οδήγηση είναι ένας τομέας στον οποίο η Suzuki θέλησε να τονίσει με την ονομασία XT. Για να το κάνει αυτό λοιπόν, θα έπρεπε οι αλουμινένιοι τροχοί να αντικατασταθούν με ακτινωτούς τροχούς για ευκολότερη κίνηση στο χώμα και κύληση πάνω στις πέτρες. Πράγμα το οποίο και έκανε. Οι διαφορές που έχουν τα δύο Vestrom πέραν της ουσιαστικής των ακτινωτών τροχών είναι το ράμφος του fairing μπροστά, οι πλαστικές χούφτες, η προστασία του κινητήρα, τα μεταλλικά κάγκελα και οι μεταλλικές πλαϊνές βαλίτσες με το χαραγμένο λογότυπο της Suzuki. Κινητήρας που φοράει το Vestrom είναι ο γνωστός V2 κινητήρας 645 κυβικών εκατοστών του Gladius που εμφανίστηκε το 2012 με απόδοση 69 ύπων. Κινητήρας που χαρακτηρίστηκε best seller χάρη της φιλικότητας, ευελιξίας και σταθερότητας σε κάθε είδους διαδρομή, στοιχεία που συνεχίζουν να συνοδεύουν το νέο μέλος της οικογένειας μέχρι και σήμερα. Στον τομέα των αναρτήσεων το Vestrom είναι ίδιο με τον προκάτοχό του χωρίς να υπάρχει καμία διαφορά, αφού μιλάμε για χωμάτινη έκδοση. Άρα μπροστά έχουμε το γνωστό τηλεσκοπικό πυρούνι διαμέτρου 43 χιλιοστών και για πίσω ένα μονό αμορτισέρ με μοχλικό με διαδρομή 159 χιλιοστών και ρυθμίσεις προφόρτισης ελαττηρίου και απόσβεσης επαναφοράς. Το ότι οι αναρτήσεις παρέμειναν ως έχουν δεν σημαίνει ότι δεν μπορείτε να κάνετε χρήση εκτός δρόμου, αφού για αυτό το τομέα οι ακτινωτοί τροχοί με τα tubeless ελαστικά κάνουν πολύ καλά τη δουλειά τους. Άλλωστε η Suzuki δεν προορίζει το Vestrom για χρήση motocross ή enduro. Τα φρένα αποτελούνται από δύο δίσκους διαμέτρου 310 χιλιοστών με δαγκάνες 2 εμβόλων και σύστημα ABS για μπροστά και έναν δίσκο διαμέτρου 260 χιλιοστών με δαγκάνα 1 εμβόλου και σύστημα ABS για πίσω. Εδώ να αναφέρουμε ότι το ABS λειτουργεί υποδειγματικά τόσο στην άσφαλτο όσο και στο χώμα χωρίς να παρεμβαίνει γρήγορα. Ενώ για κάποιους που θέλουν γρήγορη οδήγηση σε εκτός δρόμου τερέν, το ABS αφαιρείται από την ασφάλεια κάτω από τη σέλα.
Ηλεκτρονικές ρυθμίσεις τύπου traction control και χαρτογραφήσεων δεν υπάρχουν, γιατί μάλλον οι λάτρες των Vestrom είναι απλοί, πρακτικοί άνθρωποι που θέλουν απλά να κάνουν τη δουλειά τους εύκολα και εύχριστα, χωρίς πολλά μπλιμπλίκια. Συνοψίζοντας λοιπόν, το νέο Vestrom XT, πατώντας πάνω στην εμπορική επιτυχία του απλού Vestrom, απευθύνεται σε οδηγούς που αναζητούν την περιπέτεια του χώματος χωρίς να χάνουν την ευκολία και την ξεκούραστη οδηγική απόλαυση της ασφάλτου. Όπως πάντα, το καλύτερο το αφήνουμε για το τέλος. Η τιμή του συγκεκριμένου μοντέλου που είχαμε στην κατοχή μας, όπως το βλέπετε, κοστίζει στα 9.895 ευρώ. Και κάτι που δεν ξέρει πολλοί κόσμος είναι ότι με κάθε αγορά Suzuki, η Suzuki Σφακιανάκης δίνει και ένα χρόνο δωρεάν οδική βοήθεια. Η τελική επιλογή είναι δική σας. Vestrom 6,5 XT λοιπόν έχουμε στη σημερινή μας εκπομπή. Πάμε να το γνωρίσουμε καλύτερα. Μετά την επιτυχημένη πολυετή πορεία του Vestrom 6,5 ήρθε η ώρα η οικογένεια να αποκτήσει νέο μέλος. Το Vestrom 6,5 με την κωδική ονομασία XT είναι εδώ και λίγο καιρό στις εγκαταστάσεις της Suzuki έτοιμο να προσφέρει τα off-road χαρακτηριστικά του σε κάθε επίδοξο αγοραστή που θέλει αυτό το κάτι παραπάνω από την οικογένεια Vestrom. Η εκτός δρόμου οδήγηση είναι ένας τομέας στον οποίο η Suzuki θέλησε να τονίσει με την ονομασία XT. Για να το κάνει αυτό λοιπόν, θα έπρεπε οι αλουμινένιοι τροχοί να αντικατασταθούν με ακτινωτούς τροχούς για ευκολότερη κίνηση στο χώμα και κύληση πάνω στις πέτρες. Πράγμα το οποίο και έκανε. Οι διαφορές που έχουν τα δύο Vestrom πέραν της ουσιαστικής των ακτινωτών τροχών Μετά την επιτυχημένη πολυετή πορεία του Vestrom 6,5, η οικογένεια Vestrom καλωσορίζει ένα νέο μέλος με την κωδική ονομασία XT. Πρόκειται για μια all-around μοτοσυκλέτα η οποία έχει υψηλή την αίσθηση της περιπέτειας χάρη στην προσθήκη κάποιων περιφερειακών αξεσουάρ. Μονό αμορτισέρ με μοχλικό με διαδρομή 159 χιλιοστών και ρυθμίσεις προφόρτισης ελαττηρίου και απόσβεσης επαναφοράς.
ότι οι αναρτήσεις παρέμειναν ως έχουν δεν σημαίνει ότι δεν μπορείτε να κάνετε χρήση εκτός δρόμου, αφού για αυτό το τομέα η ακτινωτή τροχή με τα tubeless ελαστικά κάνουν πολύ καλά τη δουλειά τους. Άλλωστε η Suzuki δεν προορίζει το Vestrom για χρήση motocross ή enduro. Τα φρένα αποτελούνται από δύο δίσκους διαμέτρου 310 χιλιοστών με δαγκάνες 2 εμβόλων και σύστημα ABS για μπροστά και έναν δίσκο διαμέτρου 260 χιλιοστών με δαγκάνα 1 εμβόλου και σύστημα ABS για πίσω. Εδώ να αναφέρουμε ότι το ABS λειτουργεί υποδειγματικά τόσο στην άσφαλτο όσο και στο χώμα χωρίς να παρεμβαίνει γρήγορα. Ενώ για κάποιους που θέλουν γρήγορη οδήγηση σε εκτός δρόμου τερέν, το ABS αφαιρείται από την ασφάλεια κάτω από τη σέλα. Ηλεκτρονικές ρυθμίσεις τύπου traction control και χαρτογραφήσεων δεν υπάρχουν, γιατί μάλλον οι λάτρες των Vestrom είναι απλοί, πρακτικοί άνθρωποι που θέλουν απλά να κάνουν τη δουλειά τους εύκολα και εύχριστα χωρίς πολλά μπλιμπλίκια. Συνοψίζοντας λοιπόν, το νέο Vestrom XT, παντώντας πάνω στην εμπορική επιτυχία του απλού Vestrom, απευθύνεται σε οδηγούς που αναζητούν την περιπέτεια του χώματος χωρίς να χάνουν την ευκολία και την ξεκούραστη οδηγική απόλαυση της ασφάλτου. Λοιπόν, είναι το ράμφος του fairing μπροστά, οι πλαστικές χούφτες, η προστασία του κινητήρα, τα μεταλλικά κάγκελα και οι μεταλλικές πλαϊνές βαλίτσες με το χαραγμένο λογότυπο της Suzuki. Κινητήρας που φοράει το Vestrom είναι ο γνωστός V2 κινητήρας 645 κυβικών εκατοστών του Gladius που εμφανίστηκε το 2012 με απόδοση 69 ύπων. Κινητήρας που χαρακτηρίστηκε best seller χάρη της φιλικότητας, ευελιξίας και σταθερότητας σε κάθε είδους διαδρομή, στοιχεία που συνεχίζουν να συνοδεύουν το νέο μέλος της οικογένειας μέχρι και σήμερα. Στον τομέα των αναρτήσεων το Vestrom είναι ίδιο με τον προκάτοχό του χωρίς να υπάρχει καμία διαφορά, αφού μιλάμε για χωμάτινη έκδοση. Άρα μπροστά έχουμε το γνωστό τηλεσκοπικό πυρούνι διαμέτρου 43 χιλιοστών και για πίσω ένα